Με λένε Πέτρο, μ' αρέσει το YouTube, μ' αρέσει όλη αυτή η φάση και μου είχε μπει στην ιδέα, ρε φίλε, ότι θα ήθελα να κάνω streams κτλ. Μ' άρεσε και το συνέχισα και το έφερε το άλλο. Να απολαύσετε, ρε φίλε, λίγο τη ζωή σας. Να δώσουμε πια θετικό μήνυμα, ρε φίλε. Πού βλέπεις τον εαυτό σου σε 5 χρόνια από τώρα? Δεν ξέρω, ρε φίλε, στην αλήθεια, αλλά πιστεύω ότι θα φτάσω 100k μέσα σε 5 χρόνια. Πιστεύω. 100k τουλάχιστον θα έχω φτάσει στο YouTube. Ο σημερινός καλεσμένος είναι Ο Τζιαράμπρας, ο βασιλιάς του Fortnite. ο βασιλιάς του Fortnite. Στο σημερινό θα του κάνω μερικές ερωτήσεις εισαγωγή για τον εαυτό του, 10 ερωτησούλες που του έχω ετοιμάσει και ένα bonus game που θα κρύβει και μια έκπληξη. Δεν έχω ετοιμάζει, οπότε σήμερα θα γίνουν πραγματάκια. Για αρχή, πες μου λίγα πράγματα για σένα. Για μένα, λοιπόν, παίζω Fortnite, το πιο βασικό. Παίζω πάρα πολύ Fortnite για να γίνω πιο συγκεκριμένος. Είναι το main content σου. Ναι, αυτό ακριβώς. Ασχολούμαι με το YouTube τα τελευταία 3 χρόνια. Κάνω και live stream, παιδιά, οπότε ξέρετε στο TikTok και στο YouTube κάνω εκεί πέρα τα live streams. Με λένε Πέτρο, όσοι δεν το ξέρετε. Το GRAB βγαίνει από το μισό μου επίθετο που είναι Αμπραχαμιάν. Οπότε, ναι, τώρα μάθετε και όλο το επίθετό μου. Ελπίζω να μην ήρθετε, θα με βρείτε. Το ξέραν αυτό στο live, το Το ξέρουν λίγοι, ρε φίλε, δεν το ξέρουν πάρα πολύ. Το έχω πει μια φορά το επίθετό μου και το ξέρουν λίγοι. Ελάχιστοι όσοι προλάβαν το stream που είχαμε τα prime μας, ρε φίλε. Okay. Στριμάρω, ρε φίλε, τα τελευταία χρόνια. Ασχολούμαι με το YouTube. Μ' αρέσει το YouTube, μ' αρέσει όλη αυτή η φάση και το Fortnite μ' αρέσει. Πώς ξεκίνησε σε YouTube? Η φάση που ξεκίνησε, από μικρός έπαιζα game. Γενικά παλιά έπαιζα πολύ story games. Όσοι έχουν προλάβει Prime, GTA, το πρώτο με το San Andreas είχα παίξει. Μετά ξεκίνησα να παίζω God of War κτλ. Και μου είχε μπει στην ιδέα, ρε φίλε, ότι θα ήθελα να κάνω streams κτλ. Και ξεκίνησα το πρώτο μου κανάλι. Το πρώτο μου κανάλι ήταν απλά να μιλάω, έτσι να μιλάω. Αλλά ρε μπρο, ξέρεις, μ' άρεσε και το συνέχισα. Και το έφερε το άλλο. Και όταν μπήκα να ξαναπαίξω Fortnite, εγώ ξεκίνησα να παίζω God of War, έπαιζα, ρε φίλε. Και μετά, ρε φίλε, έκανα ένα βίντεο Fortnite, πήγε καλά και λέω: τι, αφού μου αρέσει το game, το πάμε τάπα. Αυτό ακριβώς. Άρα η παιδική σου ηλικία ήταν γεμάτη με video games, παιχνίδια. Ναι, full. Και από εκεί μπήκε το μικρόβιο. Έτσι ακριβώς έγινε. Αλλά εντάξει, πήγαινε, φίλε, και έβγαινε και βολτολίζεψε για καμία μπαλίτσα. Εννοείται αυτό. Να υπάρχουν και αυτά τα πράγματα, γιατί τώρα πλέον έχει χαθεί αυτό. Ναι, ισχύει αυτό. Οπότε, παιδιά, αν είστε 10 και πάνω, να βγαίνετε λίγο, να παίζετε λίγο μπαλίτσα, να απολαύσετε, ρε φίλε, λίγο τη ζωή σας, να δώσουμε και θετικό μήνυμα, ρε φίλε. Αυτό είναι το πιο σημαντικό που μπορούμε να κάνουμε μέσω των βίντεο αυτών. Λοιπόν, ξεκινάμε με τις ερωτήσεις. Ξεκινάμε φυσικά. Το YouTube το βλέπεις σαν επάγγελμα? Ναι. Το έχεις κάνει επάγγελμα πλέον? Ναι, φίλε, μου αρέσει. Θέλω να το βλέπω σαν επάγγελμα. Δεν είμαι σε φάση που μπορώ να πω, ξεστή, είναι main μου δουλειά. Γιατί, ρε φίλε, παράλληλα δουλεύω. Οπότε προσπαθώ να το φτάσω σε ένα επίπεδο που μπορώ να ζήσω από αυτό. Γιατί αυτό μου αρέσει κιόλας. Και γενικά τα social media. Οκ, τι δουλειά κάνεις άλλη εκτός από το YouTube? Η δουλειά μου, η άλλη που δουλεύω, ρε φίλε, δουλεύω σε μια αποθήκη παιχνιδιών. Σου συσκευάζω παιχνίδια, κουβαλάω. Πού βλέπεις τον εαυτό σου σε 5 χρόνια από τώρα? Που βλέπω τον εαυτό μου σε 5 χρόνια. Σε μια βίλα. Όχι, εντάξει. Δεν ξέρω, ρε φίλε, στην αλήθεια, αλλά πιστεύω ότι θα φτάσω 100k μέσα σε 5 χρόνια. Πιστεύω. 100k τουλάχιστον θα έχω φτάσει στο YouTube. Μπορεί αύριο μεθαύριο να γίνει κάτι και να παίζει στο YouTube. Αλλά μέχρι τώρα έχουμε ακόμα καιρό. Ωραία, μεγάλυψες. Ντάκωθε, παιδί μου, τη γλώσσα μου, ντάκωθε. Πώς θα περιέγραφες τον εαυτό σου έξω από την κάμερα? Έμενε. Σου βάλα δύσκολη ερώτηση. Θέλει δύσκολο. Αυτό είναι πολύ δύσκολο. Θα σας πω, λοιπόν, στα βίντεο, παιδιά, να πω την αλήθεια, μερικές φορές δεν ήμουν και αυτός μου σε κάποια βίντεο. Γιατί, ρε φίλε, δεν μπορείς να είσαι πάντα ο εαυτός σου, γιατί κάποια πράγματα δεν μπορείς να τα δείξεις. Είχαμε χαρτί. Θα περιέγραφα τον εαυτό μου, ρε φίλε. Δύσκολη ερώτηση μου ήρθε αυτό. Πειθαρχημένος, ρε φίλε, και ξέρεις, focus στο στόχο του. Δηλαδή αυτό που βλέπουμε στην κάμερα είναι δίνεις σε έναν παραπάνω Πέτρο, μια περσόνα που δίνεις παραπάνω hype για να. Ναι, έτσι είμαι και εγώ γενικά στη ζωή μου, ρε φίλε. Είμαι πάντα ενεργητικός, κουνιέμαι αριστερά για δεξιά, με βλέπεις. Μιλάω και. Ναι, ισχύει. Δεν μπορώ να είμαι στην ενέργεια. Μ' αρέσει, ρε φίλε, να είμαι συνέχεια ενεργητικός. Καφέδες πίνεις? Τι? Καφέδες πίνεις? Full. Και χελάκια. Φαίνεται. Φαίνεται το vibe μου. Αλλά ναι, είμαι και θετικός άνθρωπος, πιστεύω ότι είμαι. Δεν πιστεύω ότι είμαι αρνητικός άνθρωπος. Εφόσον το κύριο παιχνίδι σου, το κύριο content είναι Fortnite, φοβάμαι. αν χαρακτήριζες τον εαυτό σου ως ένα skin του Fort, ποιο θα ήτανε? Και ανέλησε το μας λιγάκι αυτό. Υπάρχουν εκατομμύρια σκέτρια φίλα. Ποια θα περίμενε? Με την μπανάνα, δεν ξέρω, ρε μπρο. Με την μπανάνα, δεν ξέρω, ρε μπρο. Αλήθεια. Δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι. Για ανέλησε το λιγάκι. Τι εννοείς? Δεν ξέρω, ρε μπρο. Αστείος είμαι, αυτό πιστεύω. Οκ. Άρα με το skin banana. Αυτό ακριβώς. Τον Billy, πώς λέγεται? Νομίζω Billy. Ποια είναι η γνώμη σου για το κοινό σου? Ότι είναι fucking W. Sorry που έβρισα. Αλλά πιστεύω, ρε φίλε, το κοινό μου είναι πολύ αστείοι κάποιοι. Δηλαδή τα παιδιά που με βλέπουν είναι, ρε φίλε,
έχουν ο καθένας έχει το δικό του στοιχείο. Κάποιοι είναι λίγο πιο αυθόρμητοι, κάποιοι είναι πιο ευγενικοί, κάποιοι είναι λίγο πιο οξύθυμοι. Αλλά ρε φίλε, έτσι είμαι και εγώ ρε φίλε. Και στα streams και γενικά στα βίντεο. Οπότε όσοι με βλέπετε κιόλας, είστε περίπου ένα κομμάτι σαν του χαρακτήρα μου. Πιστεύω ότι ο κάθε influencer, creator, το κοινό που το βλέπει είναι ανάλογα με την persona που έχει ο creator. Αλλά ναι, είστε fucking W, το ξαναπώ. Σας αγαπάω. Σου έχουν στείλει ποτέ μήνυμα για κάποιο βίντεο σου αρνητικό? Αν ναι, τι ήταν αυτό? Ότι τύπου έβγαλα αυτό το βίντεο και ήταν χαλιά. Δεν σου στείλουν κάτι αρνητικό? Όχι, ποτέ. Ποτέ δεν μου έχουν στείλει κάτι που είναι άμπρα, αυτό το βίντεο είναι άσχημο ή είχε αυτό και αυτό. Ποτέ. Άρα γενικά δεν έχει αρνητικά σχόλια. Δεν έχω αρνητικά σχόλια πέρα από αυτά που έρχονται και κάνε μου gift, κάνε μου friend. Αυτά τα οποία τα κάποια δεν τα πάντα, παιδιά, συγγνώμη, αλλά δεν γίνεται ρε μπρο. Δεν γίνεται. Δηλαδή δεν έχουμε τόσα λεφτά. Βλέπετε, δεν τράζουν λεφτά από εδώ πέρα. Τράπεζες. Το βασικό εμπόδιο, α πούμε, την αλήθεια είναι ότι δεν έχω το δικό μου χώρο, ότι είναι ακόμα με του γονεί μου. Οπότε δεν μπορώ να δώσω το content ακριβώς που θέλω να δώσω. Την ενέργεια που να φωνάξω. Ρε φίλε, ακριβώς που φωνάζω, δίπλα μου έχω ένα παράθυρο. Οπότε με ακούνε οι κάτω γείτονες που φωνάζω. Οπότε πρέπει να κλείσω το παράθυρο, να βάλω το μπατζούρι, να βάλω τα πάντα ρε φίλε, γιατί ξέρεις. Οπότε ναι. Το εμπόδιο είναι ρε φίλε ότι ακόμα δεν μένω μόνος με αυτό. Άρα αυτό σαν κύριο εμπόδιο. Ναι, δεν έχω κάτι άλλο φίλε. Αλήθεια, δηλαδή. Κανείς δεν με έχει εμποδίσει σε αυτό που θέλω να κάνω. Κανείς. Και οι φίλοι μου με σαπορτάρουν κιόλας αυτό. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Σαπορτάρουν άτομα σίγουρα, ναι. Θα έφτιαχνες ποτέ δικό σου game? Ανέτα. Αν έφτιαχνες game, τι θα ήταν σαν το Fort ή κάτι άλλο? Όχι, horror. σίγουρα σαν το Fort. Σαν κάτι horror. Γενικά είμαι λάτρης του horror, αν και δεν παίζω στα live stream. Ναι, μου αρέσουν πάρα πολύ τα horror. Θα φτιάχνα κάτι σαν το Scream, ρε φίλε. Αλλά τέτοιο παιχνίδι δεν θα έχει απήχηση. Οπότε κάτι με ένα νοσοκομείο, ρε φίλε, και θα σκάγανε φαντάσματα, κάτι τέτοιο θα κάνω. Okay. Κάτι πολύ τρομακτικό που θα το παίζω άλλος και θα ήταν συνέχεια στην ένταση. Δεν τον άφηνε να ηρεμήσει. Δηλαδή τύπου. Το ρίξει εκεί πέρα στην πρέσα. Θα κάνει ένα μπα! Εκεί για τρομάζει. Και κάτι άλλο τώρα που παρατηρείς αφορά GR Άμπρα καπελάκι. Μην κράξεις το μάτι. Ναι. Το έχω φτιάξει, ρε φίλε, πριν. Έχεις δικό σου merch? Όχι. Ακόμα δεν έχω. Σκέφτεσαι να φτιάξεις? Σίγουρα, στο μέλλον. Ακόμα, αλλά μέχρι να βρούμε budget, παιδιά, δυστυχώς δεν θα έχουμε GR Άμπρα καπελάκια, ούτε μπιζάκια. Λοιπόν, θέλω να μου πεις ένα-δύο τρελά συμβάντα που σου έχουν συμβεί με fans. Λοιπόν. Σε έχουν πάρει τηλέφωνο, έχουν έρθει κάτω από το σπίτι σου. Όχι, θα σου πει, αν κάποιοι ξέρουν που μένω, ότι εντάξει είναι κάποιοι τη γειτονιά. Τρελό ρε φίλε ήταν ότι είχα πάει στο Game Athlon και μου ήρθε ένα παιδάκι και μου λέει τύπου GR Άμπρα. Και ήμουν παρέα με ένα άλλο YouTuber, το Yusimer. Και ξέρει, αυτός κάνει gift. Και λέει κάνε μου gift. Του λέω θα σου κάνω, το σημειώνω στο κινητό μου. Εντάξει, ήταν εκεί με τον πατέρα του. Του λέω θα σου κάνω. Του λέω, μετά πήγε και στον άλλο, τον Yusimer, και του λέει, η φάση ήταν ότι εγώ εκεί πέρα ρε φίλε, ρε μπρο, με βλέπεις από κοντά. Δηλαδή να χαρίσω να βάλουμε σε μια φωτογραφία, να μιλήσουμε ρε φίλε, θα το χαίρομαι πιο πολύ. Ναι. Αλλά κατευθείαν να μου ζητήσεις κάτι, δηλαδή δώσω μου skin. Οπότε ρε φίλε ήταν λίγο άβολο. Ναι, ήταν άβολο και προσπαθούσα να μην δώσω την άβολο, ήμουν κομπλέ κιόλας. Αλλά ναι, ένα άλλο συμβάν ήταν φίλε ότι είχα πάει σε περίπτωση να πάρω ένα χελάκι για να πιω. Και μου σκάει από πίσω και μου κάνει πίσω έτσι και μου λέει: συγγνώμη, μπορώ να βγάλω φωτογραφία. Αυτό γίνεται και πρόσφατα κιόλας. Λέω φυσικά ναι, και ο Περιτράς με ξέρει, σοκάρει στη φάση τι γίνεται εδώ πέρα. Τώρα φυσικά βάλα φωτογραφία το παιδί. Αν το βλέπεις στο βίντεο, είσαι fucking WGC. Αλλά ναι, μπρο, ήταν ακραίο το δεύτερο συμβάν. Το πρώτο ήταν πολύ άβολο. Δηλαδή ήθελα απλά να φύγω από τον Game Athlon. Ένιωσα κι άσχημα. Λοιπόν, τελειώσαμε με τις ερωτήσεις. Αυτό είναι το καλό. Τώρα μάγκες, δεν ξέρω τι μου ετοιμάζει, αλήθεια. Τώρα πάμε στο bonus game. Έτοιμος για το bonus game? Μπρο, εδώ πέρα τι είμαστε, τίποτα φλόρι, είμαστε έτοιμοι. Τώρα είναι δύσκολες ερωτήσεις. 3 δύσκολες ερωτήσεις. Πες τις. Να ξέρεις. Πες τις έχω. Θέλω να μου πεις έναν YouTuber που συμπαθείς και έναν που συμπαθώ. Και έναν που δεν θα συνεργαζόσουν, όχι αντιπαθείς. Ένα που συμπαθώ είναι. Να στο κάνω πιο εύκολο. Ναι, ωραία. Ένα που συμπαθώ είναι ο Yusimer. Εντάξει, φίλος μου, πολύ καλός μου φίλος. Συνεργαζόμαστε για εδώ το τελευταίο χρόνο και έχουμε αναπτύξει πολύ καλή φιλία, πολύ καλό παιδί. Πολύ αστείος, πολύ κωμικός. Άρα, shout out σε Yusimer. Ναι. Και ένα που αντιπαθώ, εσένα. Εντάξει, πλάκανε. Θα σας πω, κοιτάξτε. Δεν ξέρω ρε φίλε που δεν την παθώ. Εντάξει, να σου πω, τους GL Show ρε φίλε, δεν τους έβλεπα καν, να σου πω την αλήθεια. Γιατί. Άρα αυτό, δεν θα συνεργαζόσουν. Ναι ρε μπρο, εντάξει, βγάζουν βίντεο που είναι για παιδιά, οπότε εγώ. Ναι, είναι συγκεκριμένο κοινό. Ούτε θα το βλέπα, ούτε θα έκανα βίντεο. Αλλά ξέρεις τι, άμα μου λέγανε να κάνω μια κουβεντούλα, θα έλεγα όχι. Ωραία. Μόνο για το content. Δεκτό. Επόμενη ερώτηση. Αν σου έδιναν 1 εκατομμύριο ευρώ για να σβήσεις όλα τα social media, να μην ξανασχολείσαι όμως με social και να πας να γίνεις αγρότης, θα το έκανες? Θα σου πω, λοιπόν, άκουμε λίγο. 1 εκατομμύριο ευρώ, ακούστε παιδιά.
Ακούστε. Με 1 εκατομμύριο ευρώ μπορεί να κάνει πολλά πράγματα. Πολλά πράγματα. Να ανοίξει μαγαζί, να κάνει κάτι άλλο. Οκ, λέω το και το YouTube, φίλε, η αγάπη μου. 1 εκατομμύριο ευρώ είναι όμως πολλά. Τώρα, αν μου λύσει 100.000 θα σου έλεγα όχι. Αλλά μου λες 1 εκατομμύριο που είναι ένα μεγάλο ποσό. Δηλαδή, ρε φίλε, θα σου έλεγα ναι. Αν και το σκέφτομαι στο λύθι και πάλι. Αλλά 1 εκατομμύριο, ρε φίλε, δεν θα βγάλω ποτέ στη ζωή μου ποτέ. Ναι. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αυτοί που έχουν βγάλει είναι ελάχιστοι, ρε μπρο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Οπότε, ναι, παιδιά, συγγνώμη, όσο απογοήτευσα. Ναι, αυτή είναι η σκληρή αλήθεια. Θα πάρω 1 εκατομμύριο ευρώ και θα πήγαινα να φυτεύω μπανάνες, μπρο. Μπανάνες να φυτεύεις. Μπανάνες, καρπούζια. Να σβήσεις το πιο δημοφιλές βίντεο σου. Ναι. Ή να τρως αλμυρά ξινά snacks για μία μέρα συνεχόμενα. Να τρως αλμυρά ξινά snacks. Ναι. Και ξινά να τρώω. Εγώ αυτά για κάποιο λόγο μου αρέσουν εμένα. Αλήθεια. Ναι. Okay. Δεν το περίμενε αυτό, δεν περίμενε αυτό. Όχι, εσύ δεν περίμενες κάτι άλλο. Όπα, για περίμενε. Όπα, μπρο. Τι έφερε, όπα. Τι είναι αυτό. Λοιπόν, εδώ έχω Toxic Waste. Οι πιο ξινές καραμέλες μπορείς να φας. Τι λες τώρα, όπα, κάτσε μπρο. Τώρα τους χαϊβαρίστηκα, να ξέρεις. Ever, πιο ξινές καραμέλες μπορείς να φας. Δεν θα κάνω καν έκφραση, θα είμαι έτσι. Να ξέρετε. Ωραία, κάτσε να δούμε. Το δούμε αυτό. Λοιπόν, άρα το πρώτο challenge είναι να φας 2 καραμέλες έτσι μαζί. Τέλει. Τώρα θα δούμε live αντίδραση Gia Arabra να δοκιμάζει τις πιο ξινές καραμέλες του κόσμου. Ναι. Να σου πω, μπρο, θα το σπάσω. Δεν θα το ανοίξεις καλύτερα γιατί εγώ. Σπάσου το κάτω. Κάτσε, παιδί. Κατ. Ναι, και εγώ έτσι προσπάθησα. Ανοίγει. Δεν θα έχουμε σήμερα καραμέλες. Τελείωσε. Δεν θα έχουμε. Τι έκανα. Κάτω. Εντάξει, το άνοιξες. Όπως βλέπετε, 2 καραμέλες. 2 καραμέλες. 3, 2, 1. Πάμε. Τι είσαι ανοσία στα ξινά. Δεν ξέρω, μπρο, αλήθεια. Αλλά είναι ωραίο. Τώρα, ας πω αλήθεια, τώρα ξεκινάει να ξυνίζει λίγο. Φάνετε μία μέρα τις καραμέλες να πάρετε. Μία. Τώρα εγώ έκανα ανάμειξη λίγο. Εντάξει. Είσαι κοκκινής. Λέω ότι είναι πιο ξινή καραμέλα. Ω, έχει κάνει όλο το σώμα εδώ πέρα. Εγώ μπρο δεν μου είδησα καθόλου, να ξέρεις. Μη σου πω μπορώ να φάω κι άλλη μία. Φαίνεται πιο φλωρικές καραμέλες. Για κάτσα μπορώ το Apple. Είναι πιο ξινό το μήλο. Ναι, πολύ. Ποιο. Ναι, έδωσε πολύ ξινό. Το μήλο είναι πάρα πολύ ξινό. Δεύτερο και τελευταίο challenge αυτό εδώ πέρα του βίντεο. Έχεις το κινητό σου μαζί. Ναι. Θέλω να πας στο YouTube να βάλεις το πιο δημοφιλές βίντεο σου ιδιωτικό μέχρι να μου φέρεις μια χελώνα. Εδώ πέρα γενικά πούμε ότι ο λόφος είναι γεμάτος χελώνες, έχει πάρα πολλές αν ψάξεις. Οπότε δείξε και στην κάμερα εκεί πέρα ότι το βάζεις ιδιωτικό. Το κάνει ιδιωτικό πάνω να φέρω μια χελώνα. Εδώ πέρα βλέπουμε τον Gia Arabra να ψάχνει τη χελώνα. Θα σου πρότεινα να μπεις μέσα στα χωράφια από εδώ. Από εδώ πέρα. Πας έτσι. Όπα, πρέπει να φας καμιά τούμπα εκεί πέρα. Ξαφανίστηκα. Τι έγινε, πριν 5 έχει. Πριν ισχύει όντως, είχε πολλές χιλούς. Και λέει δεν βρίσκουμε γελώνα. Λοντζάκι. Πού είσαι. Πριν είχαμε βρει μια χελώνα εκεί πέρα, πως έχει προχωρήσει λιγάκι πιο πέρα. Δεν είχαμε δει. Αλλά εδώ έχει σκιά ρε φίλε, δεν σαν καθόλου σκιά. Κάτσε να ανέβω εγώ απάνω τώρα εδώ. Έλα εδώ. Μπρο τρόμαξα. Ναι, έκανε success και το δεύτερο challenge. Είπαμε δεν είμαστε τίποτα φλόρ εδώ πέρα εμείς. Λοιπόν, έκανε success και το δεύτερο challenge που σου έβαλα με τη χελώνα. Έχει τρίτο. Όχι, δεν έχει. Εντάξει, είπα και εγώ, μπρο. Δεν έχει τρίτο, 2 ήτανε. Θα μου πεις να σκαρφαλώσω στο δέντρο πάνω, ρε. Κάτσε έχει. Δεν σκαρφαλώ εδώ πάνω, μπρο. Δεν υπάρχει σε αυτό το γυμί τώρα. Όχι, δεν νομίζω έχει τρίτο. Θέλω να μου πεις τώρα, επειδή φτάνει στο τέλος το βίντεο αυτό η συνέντευξη, τι θα συμβούλευες τον νέο κόσμο που θέλει να ξεκινήσει YouTube, social media. Να με ξεκινήσει, όχι πλάκα, εντάξει. Μπορεί να το ξεκινήσετε, να έχετε μεγάλη προσοχή, γιατί υπάρχουν και hate. Το hate, ρε φίλε, κάποιος το δεχτεί διαφορετικά. Άλλος θα το δεχτεί ο Στέλιος, άλλος εγώ. Κάποιους μπορεί να τους χαλάσει ψυχολογικά. Ας πούμε, εμένα δεν με χαλάει τίποτα ψυχολογικά. Κάποιος να με βρίσει
να μου πει κάτι, δεν θα χαλαστώ, ότι ξέρω, ρε φίλε, αυτή είναι πάντα παντού, είναι πάντα incorporated, να ξέρετε. Οπότε, και με σκληρό υδρότα, γενικά, ρε φίλε, άμα το δουλεύετε συνέχεια, θα φτάσετε εκεί που θέλετε. Δηλαδή, δεν λέω ότι εγώ έχω φτάσει εκεί που θέλω, αλλά έχω φτάσει σε έναν βαθμό που μπορώ να πω ότι ξυστή. Αυτό που έκανα πριν 3 χρόνια έχει λίγο μια μικρή επιτυχία. Αλλά θέλω να το περσάρω κι άλλο, να ξέρετε. Οπότε, ναι, τώρα που αλλάζει και ο χρόνος, το περσάρω πιο πολύ. Επόμενο καλεσμένο, ποιο θα σας φέρω? Πάντα το ρωτάω. Πάμε ένα καλεσμένο. Το PewDiePie. Όχι, εντάξει, πλάκα. Το PewDiePie. Τώρα δεν έχω σκεφτεί. Περίμενε. Να φέρεις το The Legend. The Legend. Ναι. Δεν το ξέρω, θα το δω όμως, το ψάξω. Είναι πολύ θετικός άνθρωπος. Είναι πάρα πολύ θετικός. Δηλαδή, όταν το γνώρισα, ας πούμε, αλήθεια, bro, πολύ θετικό παιδί. Πάρα πολύ θετικό παιδί. Ωραία, τέλεια. Να μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα subscribe, γιατί βοηθάει πάρα πολύ το Στέλιο. Αυτά για σήμερα, πιστεύω. Να μην ξεχάσετε κάτω στην περιγραφή να τσεκάρετε τα social media και του Gia Rambra, Instagram, YouTube, TikTok και τα δικά μου. Και του Στέλιου, μην ξεχάσετε. Και τα λέμε στο επόμενο. Bye. Το βίντεο βγάλα από ιδιωτικό. Ναι, ρε, man. Το έχεις αφήσει.